Και το Φινία. Τώρα είναι στις θέσεις τους και έτοιμα. Αυτή τη στιγμή έχει δοθεί κίνηση της πέμπτης υποδρομίας καθυστερεί το Φινία. Γρήγορη κίνηση έχει ο Αρεύς, ο οποίος παίρνει την πρωτοπορία και προηγείται η Ραμίνα. Τώρα έρχεται να πάρει αυτή την πρωτοπορία από τον Αρεύς, ο οποίος τρέχει εσωτερικά. Στην καλή θέση τώρα και ο Κούρμουζος με τον Αρεύς να θέλει την εσωτερική και να αποσπάει εκ νέου την πρωτοπορία, να οδηγήσει στα 2 μίγκη από τη Ραμίνα που ακολουθεί ο Κούρμουζος. Είναι στην τρίτη θέση, μαζί στην εσωτερική καλή θέση. Καζάκ Ρόου, Σιμπέλα, Σαββάνι, Νικολέτα, Νέφια, Σμόκ, Μάνα, μόνο μία πίσω. Το Φινία, περνούμε το χιλιάρι με τον Αρεύς να βρίσκεται στην πρωτοπορία, να προηγείται μισό μήκος της Ραμίνας. Στο ένα μήκος είναι ο Κούρμουζος. Συνέχεια είναι και η Majestic 12 με τον Καζάκ Ρόου, Σιμπέλα. Σιγά σιγά βελτίωσε τη θέση της και κοντά στο δεύτερο όμιλο με την Ραμίνα να συγκαλπάζει στο 700 με τον Αρεύς. Από την εξωτερική ο Κούρμουζος φαίνεται και αυτός να έχει τις δυνάμεις, κάνει επίθεση και στη Ραμίνα ακριβώς στο 600 ο Κούρμουζος. Ραμίνα παραμένει στο μισό μήκος. Στη συνέχεια προσπαθεί η Μπέλα με Κούρμουζο στην πρωτοπορία. Στο ένα μήκος από την Ραμίνα, στα 3 μήκη είναι η Μαριέστη του. Προσπαθεί να κάνει το τελικό finish της. Πιο πίσω είναι η Αρεύς με την Μπέλα, με τον Κούρμουζο να μπαίνει πρώτος στην ευθεία και να προηγείται. Η Majestic 12 είναι αυτή που έχει δυνάμεις και ετοιμάζεται να περάσει στη δεύτερη θέση και να καταδιώξει τον πρωτοπόρο Κούρμουζο. Πιο πίσω finish κάνει η Μπέλα τώρα με τον Κούρμουζο στην πρωτοπορία. Μειώνεται η διαφορά Majestic 12 αλλά και η Μπέλα από τον εξωτερικό διάδρομο. Majestic 12 προσπαθεί να πιάσει τον Κούρμουζο. Λίγο πιο πίσω η Μπέλα. Κούρμουζος και Majestic 12 θέλει να περάσει στα τελευταία μέτρα. Κούρμουζος και Majestic 12, Majestic 12 και Κούρμουζος, Ραμίνα και Μπέλα. Βλέπουμε τα τελευταία μέτρα, Majestic 12 επιτίθεται και στα τελευταία μέτρα υποσκελίζει τον Κούρμουζο, τελευταία άλματα μάλλον, Ραμίνα και Μπέλα